εύκολο ο δρόμος έχει με τον ονομαστή. Όπως érαμε ο Άρον Λένον που διεκδίκησε εδώ και ο Ζερμέν Ντεφό. Θυμίζουμε και πάλι ότι είναι ο μοναδικός ποδοσφαιριστής στη δεύτερο ημίχρονο να παίξει σαν να πρόκειται για επίσημο μάτς, σαν τον αγώνα της πρεμιέρας με την Liverpool που θυμίζουμε έχει τον επόμενο Σάββατο. Ζαϊρή με την εξαιρετική τεχνική κατάρτισή του περνά τον Εκοτό. Περιμένει, βγάζει στον Ντουντού. Πάντα το 0-0 στην αναμέτρηση τότε ένα Ολυμπιακός που παρακολουθείται απευθείας από τη Νέα Ελληνική Τηλεόραση. Και αμέσως μετά ο αγώνας της Chelsea με τη Manchester United. Δεν παραλίγο να κάνει το λάθος. Ο Ζαϊρή τον εξώθησε. Ενόχλησε ο ήλιος τον Πάρντο. Θα μπορούσε να την μπλοκάρει. Δεν ήταν αυτό που έλεγε στο πρώτο ημίχρονο Αντώνη απόψε σήμερα. Γιατί και ο Ρόου στο πρώτο ημίχρονο εξίσου καλός ήταν. Λοιπόν, ο Ζαϊρή θα βγάλει, θα σκάψει την μπάλα για το κεφάλι του Λεωνάρντο. Πολύ ωραία φάση. Πάρα πολύ ωραία. Και ανέλπιστη θα έλεγε κανείς, καθώς ο Λεωνάρντο δεν είναι αυτό που λέμε πρώτο μπόι. Και όμως σηκώθηκε, πάτησε γερά, πήρε την κεφαλιά και παραλίγο να ευνηδιάσει τον Κουντιτσίνη. Δείτε εδώ, πήγαινε γωνία η μπάλα, αλλά κατέβασε ο Πέρι σχεδόν δίπλα στον Μόντριτς. Γιατί ο ρόλος του δεν μπορεί να είναι ανασταλτικός, δεν μπορεί να παίξει τόσο καλά αυτό ο ρόλος ο Χάντλιστον. Ο Τσιμποντά είναι δεξιός οπισθοφύλακας μεν, αλλά με πολύ καλή διεισδυτικότητα και περιμένει εκείνος να πάρει όλη τη δεξιά πτέρυγα. Αλλά ούτως ή άλλως πέρα